Τι συμβουλή θα έδινε σε κάποιον που ξεκινάει τώρα το γυμναστήριο? Τη συμβουλή που θα έδινα εγώ σαν Μάριος θα ήταν να έχει υπομονή, να δουλεύει σκληρά. Σίγουρα να δημιουργήσει ένα πλάνο στο μυαλό του, να μείνει πιστός πάνω στο πλάνο του με υπομονή, επιμονή, πειθαρχία, να το τηρήσει μέχρι τέλους για να καταφέρει να πετύχει το στόχο του. Να μην επηρεάζεται πάρα πολύ από το social. ξεκινήσει να φτιάχνει τη διατροφή του, το πιο βασικό. Το κύριο μέλημά του σίγουρα πρέπει να είναι το καλό φαγητό, το ποιοτικό φαγητό. Ένα 7ωρο με 8ωρο ύπνο, Σίγουρα η ξεκούραση παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. ανάλογα τις προσδοκίες του καθενός και την καθημερινότητά του. Μακριά από οτιδήποτε που μπορεί να τη διευκολύνει τη ζωή, εννοώντας τα παραπάνω και γνωρίζετε. Και έπειτα τις πιο βασικές ασκήσεις σαν ασκούμενος για να βλέπει τη μέγιστη απόδοση του σώματος. Η συνέπειά του 4 με 5 προπονήσεις τη εβδομάδα στο γυμναστήριο, οπωσδήποτε. Να πειραματίζεται πράγματα για τον εαυτό του, προτού δει κάποιον άλλον που νομίζω ότι είναι ειδικός ή είναι ειδικός, και να δει τη λειτουργία του σώματος αυτό. Και να περνάει καλά στο γυμναστήριο αυτό. Και να μην περιμένει ότι αυτό θα γίνει από τη μία μέρα στην άλλη. Είναι κάτι το οποίο παίρνει χρόνο και θεωρώ ότι η υπομονή και η επιμονή είναι η καλύτερη συμβουλή που μπορώ να δώσω σε έναν αθλούμενο. Ευχαριστούμε.